Χαίρετε! Είμαι η Πηγή Λιβαδίτη και σε συνεργασία με την Tetralux δημιουργούμε κάποια βίντεο βήμα-βήμα προκειμένου να μπορέσουμε να βοηθήσουμε εσάς που ξεκινάτε τώρα και να σας παρουσιάσουμε τα υλικά και πώς αυτά εφαρμόζονται. Στο σημερινό project λοιπόν θα σας δείξουμε ένα παλιό τραπεζάκι που βρήκαμε πεταμένο, θα το αλλάξουμε, θα το φτιάξουμε, θα το βάψουμε με σπέτσες από τη Montobello, είναι ένα πολύ ωραίο γλυκό μπέζ χρώμα, θα παλαιώσουμε με glaze. Θέλω να σας δείξω το υλικό αυτό της Montobello, έχει πάρα πολλές εφαρμογές και ιδιότητες και είναι πολύ ευέλικτο στα χέρια μας, δηλαδή μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Μέχρι τώρα έχετε δει την παλαίωση με τα κεριά μας, τώρα θα δείτε την παλαίωση με το glaze. Λοιπόν, και θα σφραγίσουμε εννοείται με ματ βερνίκι από τη Montobello. Πάμε να ξεκινήσουμε βάφοντας το τραπεζάκι μας αυτό με 2 χέρια από τις πέτσες μας. Η μεταξύ τους ώρα στεγνώματος, δηλαδή το ένα χέρι από το άλλο, εξαρτάται από το τι θερμοκρασία έχουμε έξω. Δόξα τω Θεώ, τώρα είναι καλοκαίρι, οπότε θεωρώ ότι εγώ μέσα σε μετά από 1-2 ώρο από το πρώτο χέρι θα περάσω το δεύτερο. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Έχω ανακατέψει το χρώμα μου πάρα πολύ καλά. Την εφαρμογή την έχουμε δείξει, θα σας την ξαναπώ τώρα. Ελάχιστο χρώμα στη μύτη του πινέλου, το οποίο έχω ενυδατώσει, δεν έχω βάλει μέσα στο νερό και ξεκινάμε να βάφουμε προς όλες τις κατευθύνσεις. Και ήρθε η ώρα να περάσουμε το δεύτερο χέρι. Ενυδατώνουμε το πινελάκι μας. Παίρνουμε λίγο χρώμα και ξεκινάμε και παίρνουμε την πλήρη κάλυψη. Το τραπεζάκι μας έχει στεγνώσει και το δεύτερο χέρι και πάμε τώρα να παλαιώσουμε. Δεν θα παλαιώσουμε με κερί, θα παλαιώσουμε με glaze από τη Montobello. Το glaze έχει την ιδιαιτερότητα ότι μπορεί να χρωματίζεται με οποιοδήποτε χρώμα θέλετε. Θέλετε να χρωματίσετε με κυμολία, χρωματίζετε με κυμολία. Θέλετε με ακριλικό. Δηλαδή, οτιδήποτε έχει σύσταση νερού, οποιοδήποτε χρώμα έχει σύσταση νερού, βάσει το νερό, μπορείτε να χρωματίσετε το glaze σας. Και εννοείται και σε οποιαδήποτε απόχρωση θέλετε. Γι' αυτό θέλω να σας το δείξω. Λοιπόν, το glaze είναι ένα γαλάκτωμα σε αυτή τη μορφή. Ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά. Παίρνουμε ένα ποτηράκι, ένα δοχιάκι, ένα πιατάκι και βάζουμε 1, 2, 3 κουταλάκια. Εγώ το έχω βρει έτσι, εσείς μπορείτε να δείτε ανάλογα δηλαδή τη σύσταση και του χρώματος που θα βάλετε, γιατί π.χ. η κυμολία είναι πιο παχύρευστη. Εγώ συνήθως βάζω 3 κουταλάκια glaze, 1 κουταλάκι χρώμα. Έτσι, αν πάλι δείτε ότι είναι πολύ πηχτό, μπορείτε να αραιώσετε με λίγο νεράκι. Εγώ ας πούμε εδώ θα χρησιμοποιήσω τις Tetralux, πλαστικό χρώμα είναι, τείχου. Σε μια καραμελέ απόχρωση, καφέ καραμελέ. Θα ανακατέψω πάρα πολύ καλά και έχω το δικό μου χρωματιστό glaze. Αν λοιπόν εδώ πέρα βάζαμε μαύρο χρώμα, θα βγάζαμε μαύρη πατίνα. Εάν βάζαμε γκρι, θα βγάζαμε γκρι πατίνα.
Έτσι, μπορεί να θέλουμε κόκκινη πατίνα. Χρησιμοποιούμε κόκκινο χρώμα, μπλε πατίνα, μπλε χρώμα. Γι' αυτό σας λέω ότι για μένα είναι φανταστικό το προϊόν αυτό και με βοηθάει πάρα πολύ στις παλαιώσεις και ειδικά όταν θέλω να χρησιμοποιήσω μετά βερνίκι. Εδώ. Αυτό είναι το glaze. Τι κάνει το glaze τώρα? Με το glaze λοιπόν θα παλαιώσω το τραπεζάκι μου. Με βοηθάει γιατί δεν στεγνώνει εύκολα και έτσι μου δίνει χρόνο να μπορέσω να το δουλέψω. Κάνει μια πολύ ωραία υφή η παλαίωσή μου. Σκουπίζεται, δεν βρωμίζει και μου δίνει τη δυνατότητα μετά από πάνω να σφραγίσω με βερνίκι. Μπορώ επίσης εδώ να σας δείξω, έχω χρωματίσει glaze σε πιο σκούρο χρώμα. Βλέπετε, πιο σκούρο καφέ. Έχω χρωματίσει και μαύρο glaze. Δηλαδή και μπορώ να τα αναμίξω αυτά. Μπορώ εδώ πέρα άνετα να βάλω και πιο σκούρο καφέ μέσα και να το ανακατέψω και να βγάλω τη δικιά μου απόχρωση. Ή μπορώ επί τόπου εδώ μέσα να ρίξω λίγο μαύρο χρώμα και να το σκουρίνω. Δουλεύεται, είναι πάρα πολύ εύκολο στη χρήση του. Απλά βάζουμε το υλικό αυτό, κερδίζουμε χρόνο δουλέματος, δεν βρωμίζουμε, δεν βρωμίζει το έπιπλό μας, σκουπίζεται πάρα πολύ εύκολα και κάνει τη ζωή μας λίγο πιο εύκολη. Λοιπόν, αυτό είναι, εδώ το έχω και τώρα θα σας δείξω, είναι πολύ απλή η εφαρμογή του. Με ένα πινέλο λοιπόν έρχομαι και περνάω και επιμένω ιδιαίτερα στα σκαλίσματά μου, γιατί εκεί θέλω να μου κάτσει περισσότερο η παλαίωση. Παίρνω ένα βρεγμένο πανάκι και έρχομαι και σκουπίζω. Όσο πιο πολύ σκουπίζω, τόσο περισσότερο glaze παίρνω. Βλέπετε? Επιμένω στις εσοχές μου. Η παλαίωσή μου τελείωσε, όπως βλέπετε εδώ, με το glaze. Πολύ εύκολη διαδικασία. Κοιτάξτε εδώ πόσο λίγο glaze χρησιμοποίησα και θυμηθείτε ότι βάλαμε 3 κουταλιές glaze, 1 κουταλιά χρώμα. Αυτό λοιπόν θα το κλείσω εγώ, θα το καπακώσω και θα το αποθηκεύσω. Οπότε, παίρνοντας μία συσκευασία από το glaze μας, τι κάνετε? Μπορείτε να έχετε όσα χρώματα έχετε στο σπίτι σας, όσες αποχρώσεις έχετε, να έχετε εξίσου τις ίδιες αποχρώσεις και σε πατίνες. Σκεφτείτε το. Λοιπόν, το glaze μου πρέπει να στεγνώσει πάρα πολύ καλά και θα αργήσει να στεγνώσει, γιατί σας είπα ότι μας δίνει τη δυνατότητα να καθυστερεί προκειμένου να μπορούμε να το δουλέψουμε. Εγώ όμως, σε αυτή τη φάση, μπορώ να έρθω και να περάσω λίγο χρήσωμα. Πώς θα το κάνω αυτό? Είτε αν έχετε κάποια δαχτυλοπατίνα ή αν έχετε κάποιο ακριλικό χρυσό ή ασημένιο, δεν ξέρω τι θέλετε, ότι εγώ θα χρησιμοποιήσω Decor Pearl λέγεται, είναι της Tetralux, είναι σκόνη, είναι σε διάφορες αποχρώσεις και χρωματίζουμε το υγρό γυαλί με αυτές. Όμως μπορούμε να κάνουμε και κάτι άλλο.
Ναι, σούπερ γυαλιστερές. Θα πάρω με ένα κουταλάκι ελάχιστη σκόνη, όπως βλέπετε. Μπορώ να αναμίξω και δύο διαφορετικά χρώματα, εάν θέλω. Ας βάλω, ας πούμε, και λίγο να το κοκκινίσουμε. Έτσι, εκεί, ελάχιστο. Θα χρησιμοποιήσω το βερνίκι μου. Θα έριξα βερνίκι στο πιατάκι μου και θα έρθω να ανακατέψω αυτή τη χρυσή μου τη σκόνη, η οποία θα μου δώσει ένα σούπερ γυαλιστερό αποτέλεσμα. Όσο περισσότερη σκόνη, τόσο πιο καλυπτικό το χρώμα, έτσι. Λοιπόν, και θα έρθω να δώσω κάποιες λεπτομέρειες. Ας πούμε, θέλω να κάνω λίγο dry brush. Όταν λέμε dry brush, θα έρθω να κάνω λίγο dry brush, θα σκουπίσω το πινέλο μου, να φύγει το πολύ το χρώμα και θα έρθω να τονίσω κάποιες μεριές του επίπεδου. Το τραπεζάκι μου περνώντας το βερνίκι μου από τη Montobello για χρώμα κοιμωλίας. Η εφαρμογή του είναι πολύ απλή, με ένα πινέλο, απλά περνάω. Δεν θα χρειαστώ δύο χέρια, ένα χέρι είναι αρκετό. Τελείωσε το τραπεζάκι μας, παλαίωση με glaze από τη Montobello. Σας είπα, ένα θαυματουργό υλικό για μένα. Όσες αποχρώσεις χρωμάτων έχετε στο σπίτι σας, άλλες τόσες αποχρώσεις πατίνας δημιουργείτε. Λοιπόν, καλά, το μάρμαρό μου εμένα ήταν χαλασμένο επάνω, οπότε έκανα ένα εφέ ξύλου. Εδώ πέρα η ουσία μας είναι εδώ, το χρήσωμά μας με τη σκόνη της Montobello. Εάν σας άρεσε το βίντεο αυτό και θέλετε να ακολουθήσουν και άλλα τέτοια βίντεο, δεν έχετε παρά να κάνετε like, εγγραφή, κουδουνάκι να σας έρχονται ειδοποιήσεις στο κανάλι της Tetralux. Σας ευχαριστώ πολύ.